Η Πελίνα Θεοδοσίου σήμερα στην Ενότητα της Υγείας κάνει μια πολύ ωραία συζήτηση. Συζητάει λοιπόν το ερώτημα εάν λόγω της οικονομικής κρίσης πρέπει να πέφτει και η ποιότητα της διατροφής μας. Δηλαδή, λιγότερα λεφτά σημαίνει πιο κακό φαγητό? Και όμως όχι, διότι στη ζωή ό,τι αξίζει, όπως είναι για παράδειγμα φρούτα, λαχανικά, όσπρια που έχουν αρκετή θρεπτική αξία, είναι οικονομικά. Μήπως τελικά είναι καλύτερα? Εδώ είμαστε και πάλι, κυρίες και κύριοι, για να ασχοληθούμε με θέματα που αφορούν στην υγεία μας. Βρισκόμαστε στο Royal Olympic, το γνωστό αθηναϊκό ξενοδοχείο, δίπλα από τους στήλους του Ολυμπίου Διός, με θέα την Ακρόπολη και το Λυκαβητό, στο κέντρο της Αθήνας. Διατροφικό το θέμα το οποίο θα ασχοληθούμε σήμερα και έχει να κάνει με την διατροφή μας, αλλά και την οικονομική κρίση την οποία διανύουμε. Η οικονομική κρίση λοιπόν έχει άμεσο αντίκτυπο και στις διατροφικές μας συνήθειες. Το ερώτημα που τίθεται είναι λιγότερα χρήματα και άρα πιο φθηνές επιλογές όπως φρούτα, λαχανικά, όσπρια και ελαδερά, τα οποία και προάγουν την καλή υγεία, ή φθηνό, γρήγορο και πρόχειρο φαγητό που κάθε άλλο παρά υγιεινό είναι. Όσον αφορά στην Ελλάδα, σύμφωνα με στοιχεία από μία μελέτη Αττική, που πραγματοποιήθηκε από το Τμήμα Επιστήμης Διατροφής Διαιτολογίας του Χαροκόπη Πανεπιστημίου σε συνεργασία με την πρώτη καρδιολογική κλινική της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών, το χαμηλότερο οικονομικό επίπεδο του πληθυσμού σχετίζεται άμεσα και ισχυρά με κακές, μη υγιεινές διατροφικές συνήθειες αλλά και παχυσαρκία. Για του λόγου του αληθές θα μας μιλήσει ο σημερινός μας καλεσμένος, ο κύριος Λάμπρος Μελίστας, κλινικός διαιτολόγος, διατροφολόγος, διδάκτορ του Χαροκόπιου Πανεπιστημίου, τον οποίο και καλωσορίζω στην εκπομπή. Καλώς ορίσατε λοιπόν. Χαίρομαι και πάλι που μαζί σας. Θα θέλαμε, κύριε Μελίστα, να δούμε, όπως είπαμε, το χαμηλό οικονομικό επίπεδο του πληθυσμού φαίνεται να σχετίζεται άμεσα και ισχυρά με μη υγιεινές διατροφικές συνήθειες αλλά και παχυσαρκία. Θα θέλαμε να μας πείτε γιατί συμβαίνει αυτό. Όταν λοιπόν υπάρχει οικονομική στενότητα, όπως βιώνουμε αυτόν τον καιρό, αυτόματα ένα από τα στοιχεία της ζωής μας το οποίο έχει κόστος σε αυτό το κομμάτι είναι και η διατροφή μας. Δυστυχώς, προκειμένου να εξασφαλιστούν πόροι για την επιβίωση, καταλήγουμε να μειώσουμε την ποιότητα της διατροφής μας, προκειμένου να έχουμε πιο φθηνές και οικονομικές λύσεις. Και οι φθηνές και οικονομικές λύσεις είναι δύο κατηγοριών. Είναι κάποια στοιχεία υγιεινής διατροφής, όπως είναι τα όσπρια, τα αμυλώδη λαχανικά, όπως είναι το ψωμί. Λοιπόν, αλλά πέρα από αυτή την κατηγορία υπάρχει και η άλλη εύκολη λύση, που είναι το φθηνό, γρήγορο και έτοιμο φαγητό. Το φαγητό στα ταχυφαγεία, το φαγητό που παραγγέλνουμε απ' έξω, που πλέον και σε εκείνη την πλευρά γίνονται πολύ μεγάλες προσφορές και είναι πολύ οικονομικά τα πράγματα, άρα είναι εύκολη επιλογή προς αυτήν την κατεύθυνση, με αποτέλεσμα να καταλήγουμε να παίρνουμε επιλογές οι οποίες έχουν πολύ μεγάλη θερμιδική αξία για τον όγκο της τροφής που καταναλώνουμε. Αποτέλεσμα, θετικό ισοζύγιο ενέργειας, δηλαδή τρώμε περισσότερο από όσο χρειαζόμαστε, και αύξηση σωματικού βάρους, παχυσαρκία. Ενώ έχουμε μεγαλύτερη δυσκολία στο να αποκτήσουμε πρόσβαση σε τροφές λόγω του χαμηλότερου οικονομικού στάτους της χώρας και γενικά στο διεθνές προσκήνιο, βλέπουμε μεγαλύτερη τάση κατανάλωσης τροφών, οι οποίες από τη μία είναι ανθυγιεινές, γιατί είναι πλούσιες σε αλάτι, σε κακής ποιότητας λιπαρά οξέα, και από την άλλη είναι πολύ πυκνές θερμιδικά, γιατί έχουν πολλά κακά λιπαρά. Έτσι, έχουμε μαθηματική αύξηση της παχυσαρκίας και γι' αυτό λέμε ότι είναι το λεγόμενο παράδοξο της παχυσαρκίας. Και χαρακτηριστικό μάλιστα είναι ότι πέρα από τη μελέτη που πολύ εύστοχα αναφέρατε, που έγινε πρόσφατα σε συνεργασία Χαροκόπη Πανεπιστημίου και Ιατρικής Σχολής, υπάρχουν και μελέτες διεθνείς που έχουν καταδείξει κάτι τέτοιο. Όπως για παράδειγμα μια πολύ πρόσφατη μελέτη
στον ευρωπαϊκό πληθυσμό έδειξε ξεκάθαρα ότι όλες οι χώρες στις οποίες παρουσιάζεται μια οικονομική δυσχέρεια και οικονομική κρίση είναι αυξημένα τα ποσοστά παχυσαρκίας και οι διατροφικές συνήθειες επιδεινώνονται. Και υπάρχουν κάποιοι συγκεκριμένοι μετρήσιμοι δείκτες για το πώς επιδεινώνεται η διατροφή μας. Είναι η έλλειψη συχνότητας γευμάτων, η έλλειψη ποικιλίας τροφών, παράγοντες που οδηγούν σε ελαττωμένη πρόσληψη βασικών θρεπτικών συστατικών, όπως η βιταμίνη C, ο σίδηρος, όπως τα λιπαρά καλής ποιότητας. Γιατί έχουμε χαμηλότερη κατανάλωση ψαριών, φρέσκων φρούτων και λαχανικών, που είναι όλα αυτά τροφές αρκετά υψηλές όσον αφορά το κόστος, με αποτέλεσμα να έχουμε επιδείνωση διατροφής και κατάληξη σε επιλογές οικονομικές, φτηνές, γρήγορες, πρόχειρες, που έχουν πολλές θερμίδες και οδηγούμαστε σε αυξημένο σωματικό βάρος. Αυτό είναι μια πολύ πρόσφατη μελέτη που δημοσιεύτηκε στο διεθνές έγκριτο ιατρικό επιστημονικό περιοδικό Public Health Nutrition. Πέρα όμως από αυτή τη μελέτη, αξίζει να αναφέρουμε κι άλλη μία που δείχνει την άλλη όψη αυτού του νομίσματος. Μια πρόσφατη μελέτη λοιπόν που κάναμε από το Ελληνικό Ινστιτούτο Διατροφής έδειξε τα εξής. Μελετήσαμε παιδιά τα οποία αντίθετα προέρχονται από κοινωνικές ομάδες υψηλής οικονομικής δύναμης. Παιδιά δηλαδή που φοιτούν, μαθητεύουν σε πρότυπα ιδιωτικά σχολεία. Εκεί λοιπόν, μετά από μελέτη περίπου 2.300 παιδιών, σε ένα πολύ σημαντικό δείγμα, στη μελέτη Progress του Ελληνικού Ινστιτούτου Διατροφής που ολοκληρώθηκε το 2011, φάνηκε ότι τα παιδιά αυτά είχαν χαμηλότερο ποσοστό παχυσαρκίας, περίπου 19% ποσοστό παχυσαρκίας 1 στα 5 παιδιά, χαμηλότερο από το γενικό πληθυσμό της Ελλάδας, όπου το ποσοστό παχυσαρκίας στις ηλικίες από 12 έως 18 είναι περίπου 30 με 35% έως και 40% σε κάποιες περιπτώσεις. Το ποσοστό, μάλλον να το διορθώσω, υπέρβαρου και παχυσαρκίας, δηλαδή αυξημένου σωματικού βάρους. Και μάλιστα τα παιδιά αυτά με το καλύτερο οικονομικό στάτους είχαν και καλύτερες και πιο υγιεινές διατροφικές συνήθειες. Δηλαδή, είχαν στάνταρ λήψη πρωινού, είχαν ποικιλία τροφών και είχαν σημαντική καθημερινή συχνότητα λήψης γευμάτων, που είναι βασικός δείκτης, όπως είπαμε, καλής διατροφής. Μάλιστα εκεί παρατηρήθηκε και το άλλο ακραίο φαινόμενο, ότι υπήρχαν αρκετά παιδιά που είχαν και βάρος χαμηλότερο από το φυσιολογικό. Και αυτό εξηγήθηκε ως εξής, ότι σε κοινωνίες υψηλού οικονομικού στάτους είναι πολύ πιο έντονη η αιμονή με τη σιλουέτα, ειδικά σε κορίτσια, γι' αυτό και στα κορίτσια είναι πιο μεγάλο το ποσοστό, όπου εκεί καταλήγουν να κάνουν και ακραίες συμπεριφορές ως προς το βάρος τους, με αποτέλεσμα τη μεγάλη μείωση και να έχουν πολλά παιδιά βάρος μικρότερο από το φυσιολογικό. Κύριε Μελίστα, ξέρετε, θέλω να θίξουμε λίγο και ένα άλλο θέμα, να δούμε μήπως τελικά και η ψυχολογία μας που αλλάζει συντείνει σε αυτό το αποτέλεσμα. Δηλαδή, κάτι που μας συμβαίνει όχι και σε περίοδους απαραίτητα οικονομικής κρίσης, αλλά γενικότερα έτσι και προσωπικών κρίσεων θα λέγαμε. Όταν κάτι δεν πάει καλά, όταν κάτι μας απασχολεί, κάτι μας στεναχωρεί, κάτι μας ζορίζει, μας πιέζει, δεν είναι μια εύκολη λύση να προστρέξουμε στο ψυγείο και να φάμε περισσότερο προκειμένου να ξεχάσουμε η παρηγοριά μας? Ή από την άλλη, η ψυχολογία του να μην πάει χαμένο κάτι από τα τρόφιμα τα οποία έχουμε στο ψυγείο κάνει κάποιον από την οικογένεια να προσλάβει ίσως περισσότερη τροφή για να μην καταλήξει στον κάλαθο των αχρήστων. Συμβαίνουν αυτά? Υπάρχει κάτι τέτοιο? Ναι, αυτό ουσιαστικά έχει να κάνει με τα αντανακλαστικά που έχει η κοινωνία σε τέτοιες συνθήκες. Και σίγουρα στο κομμάτι της ψυχολογίας που είναι ιδιαίτερα χρήσιμο να αναφέρουμε, αυτό που παρατηρείται σε περιόδους οποιασδήποτε κρίσης είναι απώλεια του αυτοελέγχου. Δηλαδή το ίδιο το άτομο απασχολείται σε αυτές τις περιπτώσεις πολύ λιγότερο με το να ελέγξει τη διατροφή του, με το να ρυθμίσει το βάρος του, με το να έχει ένα γενικά υγιεινό διτολόγιο, γιατί το αφήνει στην άκρη. Το παραμερίζει και δεν ασχολείται τόσο με το κομμάτι αυτό. Δεν ελέγχει δηλαδή τον τρόπο με τον οποίο τρώει. Και επειδή όντως η ψυχολογία μας σχετίζεται άμεσα με τη διατροφή και στην πλειοψηφία των περιπτώσεων η κακή ψυχολογική κατάσταση σχετίζεται με βάση συγκεκριμένες μελέτες με αύξηση της θερμιδικής πρόσληψης, είναι μια περίτρανη περίπτωση, η οικονομική κρίση, όπου είναι πολύ πιο πιθανό
η κακή ψυχολογία που διαθέτουμε να οδηγήσει σε αυξημένη λήψη τροφίμων, οποιασδήποτε ποιότητας. Γιατί ακόμα και τα υγιεινά τρόφιμα να πάρουμε σε μεγάλη ποσότητα και αυτό μπορεί να ευνοήσει το παράδοξο της παχυσαρκίας που λέγαμε πριν. Και να πούμε και κάτι ακόμα που είναι πολύ σημαντικό. Παρατηρείται επίσης στην περίοδο της οικονομικής κρίσης μεγαλύτερη ελάττωση της φυσικής μας δραστηριότητας. Κινούμαστε δηλαδή λιγότερο. Είναι πολύ λιγότερη παρακολούθηση σε ένα γυμναστήριο, είναι πολύ λιγότερες οι βόλτες. Το άτομο κλείνεται στο καβούκι του, να το πούμε έτσι, κλείνεται στο σπίτι, προσπαθεί να μην βγει καθόλου έξω, σαν και ένας τρόπος οικονομίας, το οποίο έχει πολύ σοβαρό κόστος στη φυσική δραστηριότητα, που η φυσική δραστηριότητα παίζει το 50% στη ρύθμιση του σωματικού βάρους και της γενικότερης υγείας και ευεξίας του οργανισμού. Άρα λοιπόν και η μείωση της φυσικής δραστηριότητας έχει την ίδια αρνητική επίδραση στην υγεία μας και στο σωματικό μας βάρος, όπως έχει και η έκπτωση των διατροφικών μας συνηθιών. Άρα μιλώντας για την άσκηση και ξεκινώντας, αν θέλετε, την κουβέντα μας για το πώς μπορούμε τελικά να διαμορφώσουμε το διαιτολόγιό μας έτσι, ώστε να προσλαμβάνουμε τα απαραίτητα συστατικά χωρίς να αδειάζει η τσέπη μας, να πούμε ότι όσον αφορά το θέμα άσκηση υπάρχει ένας πάρα πολύ απλός και πάρα πολύ οικονομικός τρόπος. Λίγο περπάτημα. Κάθε βήμα παραπάνω είναι προς όφελός μας. Ξεκάθαρο αυτό για οποιονδήποτε. Οφείλουμε να πούμε ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα για να τονίσουμε την αξία της άσκησης, ότι έχει βρεθεί ότι άτομα που είναι υπέρβαρα ή παχύσαρκα που κινούνται έχουν καλύτερη υγεία από άτομα φυσιολογικού βάρους που δεν κινούνται. Και από εκεί και πέρα, όσον αφορά καθαρά τη διατροφή, δεν χρειάζεται να πάμε μακριά. Είμαστε πολύ τυχεροί που ζούμε στην Ελλάδα, σε μια χώρα μεσογειακή. Το μεσογειακό πρότυπο διατροφής είναι πασίγνωστο παγκοσμίως πλέον και στον πλέον αδαή ότι είναι ένα πραγματικό μοντέλο διατροφικό. Αν το ακολουθήσουμε πολύ απλά, έχουμε εξασφαλίσει σωστή υγεία, καλύτερο σωματικό βάρος και καλή λειτουργία του οργανισμού. Και όσον αφορά το πρακτικό κομμάτι της οικονομίας, θα πούμε κάποια πράγματα που θα βοηθήσουν όλους να έχουμε καλύτερο έλεγχο των οικονομικών της διατροφής μας. Πρώτα απ' όλα, είναι πολύ βασικός ο προγραμματισμός. Η έννοια του προγραμματισμού είναι το α και το ω. Αν λοιπόν έχουμε προγραμματίσει εξ αρχής τι ακριβώς χρειαζόμαστε σε εβδομαδιαία βάση, σίγουρα δεν θα καταλήξουμε στο να πάρουμε από ένα σούπερ μάρκετ πράγματα και ιδιαίτερα νοπά προϊόντα, τα οποία μπορεί στο πέρας της εβδομάδας να αποβούν άχρηστα και να μην χρησιμοποιηθούν. Άρα λοιπόν να έχουμε μια απώλεια και στο οικονομικό κομμάτι με τρόφιμα τα οποία είναι άχρηστα, δεν θα χρησιμοποιηθούν. Ένα άλλο πολύ σημαντικό είναι όταν ψωνίζουμε τρόφιμα, να αγοράζουμε οποιοδήποτε προϊόν πηγαίνοντας στο σούπερ μάρκετ ήρεμοι και χωρίς να είμαστε πεινασμένοι. Αν ψωνίζουμε χωρίς άγχος, χωρίς νευρικότητα και χωρίς έντονη πείνα, θα καταλάβουμε ότι τελικά στο καλάθι μας καταλήγουν πολύ λιγότερα πράγματα από αυτά που θα παίρναμε όντας, να το πω έτσι απλά, ξελιγωμένοι στο σούπερ μάρκετ, όπου γεμίζουμε το καλάθι με άχρηστα προϊόντα προκειμένου εκείνη τη στιγμή να ικανοποιήσουμε την έντονη βουλημία και βουλημική διάθεση που έχουμε. Επίσης, εποχικά προϊόντα, φρούτα εποχής, λαχανικά εποχής, που λόγω της εποχικότητάς τους είναι πιο οικονομικά και φυσικά δεν έχουν αυξητικούς παράγοντες προκειμένου να αναπτυχθούν και είναι και πιο υγιεινά. Δεν είναι πρόβλημα το να επιλέγουμε κατεψυγμένα προϊόντα. Με τις σύγχρονες μεθόδους κατάψυξης, ταχείας κατάψυξης, θα μπορούσαμε κάλλιστα να πάρουμε ένα κατεψυγμένο ψάρι από ένα φρέσκο που είναι σαφώς πιο οικονομικό και δεν χάνει παρά ελάχιστα από τα θρεπτικά του συστατικά κατά τη διαδικασία της κατάψυξης. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό να επανέλθουμε στην τακτική του κολατσιού από το σπίτι στην εργασία μας. Αν έχουμε κάποιο πρόχειρο φαγητό φτιαγμένο από το σπίτι, ένα σάντουιτς, ένα τόστ, ακόμα και το γνωστό τάπερ με τρόφιμα τα οποία έχουν φτιαχτεί πιο οικονομικά, πιο ελεγχόμενα στο σπίτι, σαφέστατα και θα έχουμε μια πολύ μεγάλη οικονομική βοήθεια στην τσέπη μας με αυτή την συμπεριφορά. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσταν σήμερα εδώ κοντά μας για όλες αυτές τις πολύ χρήσιμες πληροφορίες που μας δώσατε. Να είστε καλά και εγώ ευχαριστώ που με καλέσατε. Κυρίες και κύριοι, κάπου εδώ ολοκληρώσαμε τη σημερινή μας συζήτηση. Δίνουμε και πάλι το λόγο στη Μαρία για τα υπόλοιπα θέματα της εκπομπής που είναι πολλά και ενδιαφέροντα και φυσικά ανανεώνουμε και το
δικό μας ραντεβού. Να είστε όλοι καλά.